απολογισμό συνολικό της τριετίας και μετά θα μιλήσουμε αποκλειστικά για την τελευταία χρονιά, δηλαδή για το 9-10. Εντάξει, θα σας τα λέω σε διάφορους τομείς, σε χοντρά νούμερα και υπάρχουν και οι αναλύσεις, ό,τι θέλετε θα τα επεξηγήσουμε. Να ξεκινήσουμε λοιπόν και να πούμε ότι την τριετία που αναλάβαμε εμείς διαχειριστήκαμε 53.934.435 ευρώ. Αυτές ήταν οι εισρωές. Οι εκροές ήταν 53.828.919 ευρώ. Προκύπτει δηλαδή 105.516 ευρώ, μια θετική διαφορά. Αναλυτικά να πούμε τα έσοδα. Τα έσοδα που είχαμε την τριετία ήταν 15.255.181 ευρώ από χορηγίες, 1.699.000 από διάφορες επιχορηγήσεις από UEFA, Super League, ΟΠΑΠ, ΕΠΟ. Από τα τηλεοπτικά δικαιώματα 7.317.244. Από εισιτήρια 23.465.877. Από έκτακτα έσοδα, εδώ αναφέρονται οι πωλήσεις των ποδοσφαιριστών, 4.875.000 ευρώ. Και από διάφορα άλλα έσοδα 1.321.847 ευρώ. Πάμε τώρα στα έξοδα. Τα έξοδα του αγωνιστικού τμήματος, τα οποία περιλαμβάνουν τα συμβόλαια, τα πριμ των συμβολέων, τη μισθοδοσία των ποδοσφαιριστών, το πριμ κανονισμού, τα έξοδα των προπονήσεων, τα έξοδα των αποχωρισάντων, μάνατζερς, ομάδες και όλα αυτά, ανέρχονται σε 37.063.028 ευρώ. Μικτά. Με τους φόρους των ποδοσφαιριστών μέσα. Τα έξοδα αγώνων, τα οποία περιλαμβάνουν τις εκαθαρίσεις των αγώνων, τη security, τις μετακινήσεις, τα ξενοδοχεία, τη συντήρηση του γηπέδου και τα πρόστιμα, ανέρχονται σε 4.964.031 ευρώ. Το αθλητικό κέντρο της Μεσύμβριας, τα χρήματα που δαπανήθηκαν εκεί ανέρχονται σε 1.141.690 ευρώ. Στις υποδομές περιλαμβάνονται μισθοδοσίες των προπονητών, τα διάφορα γήπεδα, τα ρούχα των παιδιών, οι μετακινήσεις των παιδιών και όλα αυτά. Τα 3 τελευταία χρόνια δαπανήθηκαν 1.966.515 ευρώ. Στον ΑΣ ΠΑΟΚ, από τα δικαιώματα που προκύπτουν, δόθηκε 2.018.103 ευρώ. Στις μισθοδοσίες των γραφείων, στα λειτουργικά, στις αμοιβές τρίτων και σε διάφορα διοικητικά που αφορούν διοικητικά έξοδα, τα τελευταία 3 χρόνια δόθηκαν 4.596.000 ευρώ. Στο τμήμα μάρκετινγκ για διάφορες τα πανό που βλέπετε έξω και διάφορα τέτοια μικροπράγματα, που προβολής χορηγών δηλαδή ουσιαστικά, δόθηκαν 141.685 ευρώ. Και επίσης η τελευταία κατηγορία είναι τα χρηματοοικονομικά έξοδα, στα οποία εδώ περιλαμβάνονται τα δάνεια, οι τράπεζες, η μερική ρύθμιση των χρεών που υπάρχει, κάποια έξοδα για την αύξηση μετοχικού κεφαλαίου και κάποιοι λοιποί μικροί φόροι, ανέρχονται σε 1.937. Το κυριότερο μέγεθος βέβαια που σας αφορά εδώ πέρα είναι το δάνειο στην Εθνική Τράπεζα, το οποίο έχει αποπληρωθεί το 1.400, 1.500 από τα 2.200. Αυτός είναι ο απολογισμός της τριετίας.